Όπου και να ψάξεις δεν σε παίρνει κανένας. Έχεις πλέον το πτυχίο, ψάχνεις να βρεις δουλειά, βλέπεις ότι ούτε σε εφημερίδες ούτε πουθενά δεν έχει τίποτα και μετά έρχεσαι στο Ταμείο Ενεργείας. Μετά από μια εβδομάδα σε διώχνανε τέλος. Το κράτος, ότι δεν με νοιάζει οι νέοι εάν θα έχουν συνθήκες απασχόλησης ή όχι. Και κατά την άποψή μου είμαστε όλοι εν δυνάμει άστεγοι. Οι νέοι, όχι μόνο εδώ, αλλά και αλλού, δεν πιστεύουν πλέον σε τίποτα. Τους έχουμε στερήσει το δικαίωμα στο όνειρο. Δηλαδή με την οικονομική κρίση, έτσι και με τα στοιχεία που έχουμε διαθέσιμα μέχρι τώρα, σαφώς υπάρχει στο ρυθμό αύξησης των αυτοκτονιών, είμαστε πρώτοι. Για να σωθεί η χώρα, εγώ θα συνεργαστώ και με τον διάβολο. Κύριε Χατζηνικολάου, εγώ θα πήγαινα με τον διάολο, αν ήταν για την πατρίδα μου. Καιρός οδύνης, απελπισίες, καταράκωσης της ύπαρξής μας ολάκινης. Αλλά αλήθεια, χρόνια τώρα σαν άτομα αλλά και σαν έθνος, δεν στηρίξαμε τις ελπίδες μας σε απατηλές και δελεαστικές προοπτικές. Δεν αφεθήκαμε σαν άτομα και σαν λαός σε καταναλωτικά και ευδαιμονιστικά πρότυπα. Δεν στραφήκαμε με πάθος και ζήλο στην ειδωλοθυρία. Δεν ονειρευτήκαμε ένα παράδεισο που είναι εκ του κόσμου τούτου. Δεν βαλθήκαμε να τον ζήσουμε υπηρετώντας τα πάθη μας. Άστραφναν στα μάτια μας οι ελπίδες αυτού του κόσμου. Κάποιοι μας το είπαν πως ήταν μάταιες, ψεύτικες, απατηλές, χωρίς πραγματικό αντίκρισμα. Δεν τους ακούσαμε, δεν τους πιστέψαμε. Δεν μας ένοιαζε το αύριο, το τώρα διψάγαμε να ζήσουμε. Δεν επιτρέπαμε στον εαυτό μας να έχει ηθικά κριτήρια στις επιλογές του. Αυτά τα καγχάζαμε, τα ειρωνευόμασταν, τα περιφρονήσαμε. Ο στόχος είχε για μας σημασία. Η δόξα, το χρήμα, η καλοπέραση, οι απολαύσεις. Η τεχνολογία μας εξασφάλιζε θεϊκά προνόμια. Το χρήμα, το εύκολο και άκοπο χρήμα, υπηρετούσε σε τέλειο βαθμό τις ευδαιμονιστικές μας εφέσεις. Μας πρόσφερε παραδείσους υλικούς, εύκολους, στα μέτρα των πρόσκαιρων ειδονικών απαιτήσεών μας. Καιρό τώρα δεν είχαμε ανώτερες βλέψεις, οράματα, επιδιώξεις. Μεσουρανούσαν στα σχέδια και τα όνειρά μας πράγματα καθημερινά, υλικά, αμαρτωλά. Και ξαφνικά ένας λαός ολόκληρος χρεοκοπεί. Δρέπει με τον πιο τραγικό και βάναυσον για αυτόν τρόπο τους καρπούς των αναζητήσεων, των προσδοκιών και των ονείρων του. Ανεργία, οικονομική δυσπραγία, αβέβαιο μέλλον, υποτέλεια και ταπείνωση. Θεσμοί, πρόσωπα, δίθεν αξίες, σταθερές, καταραίουν μπροστά στα μάτια μας σαν χάρτινοι πύργοι. Πρόσωπα πολιτικά και μη, που εισέπραταν τις κατατεθειμένες αυτά ελπίδες, μονομιάς απαξιώνονται. Σταθερές που χρόνια τώρα
επαγγέλλονταν την είσοδό μας σε έναν κόσμο ευημερίας, ανάπτυξης και ευζοίας, ξαφνικά πετούν την προσωπίδα του συμμάχου και τοποθετούνται απέναντί μας. Δεν είναι το αίσθημα της μοναξιάς που πιότερο μας πνίγει σαν άτομα και σαν έθνος. Είναι που δεν έχουμε, ή μάλλον που δεν βλέπουμε, πού πλέον τώρα να στηρίξουμε τις ελπίδες μας. Αγανακτισμένοι, αποδοκιμάζουμε ό,τι μέχρι χθες χειροκροτούσαμε. Εξεγερμένοι και επαναστατημένοι γκρεμίζουμε, πετροβολούμε και καίμε αυτά που μέχρι χθες εμείς επιτρέψαμε και συμβάλαμε να οικοδομηθούν. Για κάποιους η λύση είναι η έξοδος από την καταραίουσα χώρα, η ξενιτιά, η μετανάστευση. Υπάρχουν άλλα μέρη που μπορούν να προσφέρουν διέξοδο στα όνειρά τους. Για άλλους η λύση είναι πιο τραγική, αλλά φαντάζει μοναδική στα τυραννικά αδιέξοδά τους. Καλύτερα ένα φρικτό τέλος παρά μια φρίκη δίχως τέλος. Κόσμος πολύς, ένας λαός ολόκληρος, νέοι άνθρωποι, απογοητευμένοι, φοβισμένοι, ανήμποροι, απελπισμένοι, στρέφουν το βλέμμα τους πότε δεξιά, πότε αριστερά, άλλοτε μπροστά και άλλοτε πίσω, αναζητώντας ελπίδα και στήριγμα. Ποιος τούτες τις ώρες θα τους προτρέψει να κοιτάξουν προς τα επάνω, να σκύψουν μετανοημένοι μέσα τους? Ποιος θα τους πει, ποιος θα μας πει ότι η ελπίδα δεν έσβησε, δεν χάθηκε, υπάρχει, ζει, ενεργεί και δρά λυτρωτικά, σωτήρια και φιλάνθρωπα, όπως πάντα μέσα στην ιστορία της ανθρωπότητας? Βγαλμένη, όχι δημαγωγικά, από τη γραφίδα του Αποστόλου των Εθνών Παύλου προς το μαθητή του τον Τιμόθεο, η λύση προσφέρεται και πάλι στον απελπισμένο άνθρωπο. Βγαλμένη από την καρδιά και την εμπειρία ενός Αγίου ανθρώπου που έζησε με αυτή την ελπίδα και δεν διαψεύστηκε ποτέ, δεν απελπίστηκε ποτέ, χαρίζεται και πάλι, διαχρονική και επίκαιρη, όσο ποτέ άλλοτε στον σύγχρονο άνθρωπο. Υλπίκαμεν επί Θεό ζώντι. Όχι, δεν στηρίζουμε ποτέ τις ελπίδες μας μονοδιάστατα στον άνθρωπο. Δεν ελπίζουμε ποτέ στην εύθρυπτη και μεταβαλλόμενη ύλη. Δεν είναι η ελπίδα μας εκ του κόσμου τούτου και δεν μπορεί να τελειώνει μόνο σε αυτόν τον κόσμο. Υλπίκαμεν επί Θεό ζώντι. Ελπίζουμε στο ζωντανό Θεό, στο Θεό που υπάρχει, που δρά, που συντηρεί, θρέφει, φροντίζει και κατευθύνει τα πάντα. Από τα πετεινά του ουρανού, τα κρίνα του αγρού, τη ζωή του καθενός μας, μέχρι τις τύχες ολόκληρων λαών, την ιστορία του κόσμου. Υλπίκαμεν επί Θεό ζώντι και τίποτα δεν συνεφιάζει τον ορίζοντα της ψυχής μας. Τίποτα και ποτέ δεν μας καταβάλει και δεν μας απελπίζει. Ούτε το φαινομενικό αδιέξοδο της σημερινής πραγματικότητας. Γιατί δεν είναι η πρώτη φορά. Άπειρες φορές στο παρελθόν, πλούσιοι επτόχευσαν και επείνασαν. Οι δε εξητούντες των Κύριων, ούκ ελαττωθήσονται παντός αγαθέ. Υλπίκαμεν επί Θεό ζώντι, και αυτό δεν είναι ένα απλό ιδεολόγημα, μια ψευδαίσθηση που μεταθέτει απλά τις ελπίδες μας στον απροσδιόριστο μέλλον. Όχι, είναι η ζωή μας, η εμπειρία μας, η καθημερινή μας αίσθηση. Η αδιάλειπτη προσπάθεια και ο καθημερινός μας αγώνας την ημέραν, την κάθε ημέρα μας, αγίαν, τελείαν, ειρηνικήν και αναμάρτητον, και όχι μόνο την ημέρα μας, αλλά και πάσαν τη ζωή ημών, τα όνειρα της επιδιώξης των μέλλον μας, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Όλη τη ζωή μας σε Αυτόν τη στηρίζουμε. Όλη τη ζωή μας σε Αυτόν την προσφέρουμε. Όλη τη ζωή μας από Αυτόν την εξαρτούμε. Γι' αυτό δεν απελπιζόμαστε, δεν αποκάμουμε, δεν ταραζόμαστε, γιατί υλπίκαμεν επί Θεό ζώντι.
Σήμερα που όλοι και για όλα έχουμε άποψη και λόγο, πόσο αναγκαίο είναι να ακουστεί λόγος πατερικός. Σήμερα που πλήθυναν τόσο πολύ τα λεγόμενα μέσα μαζικής ενημέρωσης, που απλώς φλιαρούν για να καλύψουν το πρόγραμμα, χωρίς έτσι να έχουν κάτι σημαντικό να πούνε, πόσο δεν επιβάλλεται να ακουστεί ο λόγος των πατέρων. Σήμερα, με τη σύγχυση που επικρατεί στα πάντα, χαμένοι λες κατά μεσή στα πέλαγα, πόσο δεν επιζητούμε σαν σε φάρο φωτεινό την καθοδήγηση της πατερικής σοφίας. Σήμερα που μας πληγώνει τόσο πολύ αμαρτία και μας καταρακώνει την ύπαρξη, πόσο σωτηρία δεν είναι η καθάρια φωνή των πατέρων. Ο λόγος τους μεστός, απλός, ζωντανός, πλούσιος, δυνατός, ακαταμάχητος, ζωογόνος, πνευματοφόρος, σωτήριος, μεγαλειώδης, είναι βάλσαμο για τη ζωή μας. Μας αναπτερώνει το είναι, μας οδηγεί στο λιμάνι του παραδείσου, μας σωθεί στου ουρανού τα κάλλη, μας έλκει της αρετής την απεραντοσύνη. Αναφέρει υπέροχα ο Άγιος Ιωάννης Χρυσόστομος. Όταν δεις να αυξάνονται συμφορές, μη χάνεις το θάρρος σου, αλλά να γρυπνείς περισσότερο. Γι' αυτό ο Θεός τις αφήνει και αυξάνονται, για να αποτινάξει την αδιαφορία σου, για να σε ξυπνήσει που κοιμάσαι. Γιατί τότε όλα τα περιτά απορρίπτονται, τότε όλα τα κοσμικά διασκορπίζονται, τότε δείχνει κανείς μεγαλύτερο ενδιαφέρον για προσευχή, τότε γίνεται προθυμότερος για ελεημοσύνη, τότε περιφρονεί την κοιλιά και κάθε πάθος πολεμείται ευκολότερα, γιατί φυγαδεύονται όλα αυτά και απομακρύνονται από τη θλίψη. Άλλωστε, και στην αρχή μας συνόδευσε με δοκιμασίες, όχι θέλοντας να μας τιμωρήσει, αν και παρουσίασε την απόφασή του με τη μορφή τιμωρίας, αλλά για να μας σοφρονήσει και να μας κάνει καλύτερους. Γιατί αν, μολονότι και λύπη υπάρχει και η ζωή είναι γεμάτη από δοκιμασίες, επικρατεί τόση κακία, αν δεν υπήρχε τελικά τίποτα από αυτά, πού θα έφταναν τα πράγματα της κακίας? Είναι πολύ σημαντικά αυτά που αναφέρει πάλι ο Μέγας Βασίλειος. Ας μάθουμε λοιπόν ότι ο Θεός μας δίνει τα χτυπήματα, γιατί απομακρυνθήκαμε από Αυτόν και αμελήσαμε. Δεν επιδιώκει να μας συντρίψει, αλλά φροντίζει να μας διορθώσει, όπως κάνουν οι καλοί από τους πατέρες και αυτοί που φροντίζουν για τα παιδιά, οι οποίοι θυμώνουν εναντίον των νέων και εξοργίζονται, όχι γιατί θέλουν να τους κακοποιήσουν, αλλά για να τους οδηγήσουν από την υπιώδη διαφορία και τα αμαρτήματα της νεότητας στην επιμέλεια. Κοιτάξτε λοιπόν πώς η πληθώρα των δικών μας αμαρτημάτων έβγαλε τις εποχές από τη δική τους τη φύση και άλλαξε τα είδη κατά τρόπο αλόκοντο τις καταστάσεις των καιρών. Ο χειμώνας δεν είχε τη συνηθή υγρασία μαζί με την ξηρασία, αλλά όλη την υγρασία την έκανε παγωνιά και την αποξήρανε και πέρασε χωρίς χιόνια και βροχές. Η άνοιξη πάλι έδειξε μεν το ένα μέρος από τα χαρακτηριστικά της, ενώ την θερμότητα δεν είχε όμως την βροχερή περίοδο. Ζέστη δε και παγωνιά παροδόξως υπερέβησαν τα φυσικά όρια, συμφώνησαν στο να μας βλάψουν και εξαποστέλουν από τον βίο και τη ζωή τους ανθρώπους. Ποια λοιπόν είναι η αιτία της αταξίας και της συγχύσεως? Από πού προέρχεται αυτός ο νεωτερισμός των καιρών? Ως άνθρωποι μυαλωμένοι, ας ερευνήσουμε. Ως λογικοί, ας συλλογιστούμε. Μήπως κυβερνήτης του σύμπαντος δεν υπάρχει? Μήπως ο Αριστοτέχνης Θεός ξέχασε την πρόνοιά του? Μήπως έχασε την εξουσία και τη δύναμη? Ή κατέχει μεν την ίδια δύναμη και δεν έχασε την εξουσία, παραφέρθηκε δε σε σκληρότητα και μετέβαλε σε μισανθρωπία την υπερβολική αγαθότητα και την κηδαιμονία του προς εμάς? Σόφρον άνθρωπος δεν θα μπορούσε να το πει.
αλλά είναι ολοφάνερα τα αίτια, λόγω των οποίων δεν κυβερνόμαστε. Ενώ εμείς παίρνουμε, δεν δίνουμε στους άλλους. Ενώ επενούμε την ευεργεσία, την αποστερούμε από εκείνους που τη χρειάζονται. Ενώ είμαστε δούλοι και ελευθερωνόμαστε, δεν σπλαχνιζόμαστε τους συνδούλους μας. Ενώ πίνουμε και τρεφόμαστε, περιφρονούμε τον φτωχό. Ενώ έχουμε Θεό, πλούσιο χορηγό και ταμεία, έχουμε γίνει σφιχτοχέριδες και αμέτωχοι στις ανάγκες των φτωχών. Τα πρόβατά μας είναι γόνιμα, κι όμως οι γυμνοί είναι περισσότεροι από τα πρόβατα. Οι αποθήκες από το πλήθος των αποθηκευμένων αγαθών φαίνονται στενές και εμείς δεν ελέουμε εκείνον που στενάζει από τη φτώχεια. Γι' αυτό και η δίκαιη κρίση μας απειλεί. Γι' αυτό και ο Θεός δεν μας ανοίγει το χέρι Του να μας δώσει τα αγαθά Του. Γιατί εμείς αποκλείουμε την φιλανθρωπία. Γι' αυτό τα χωράφια είναι ξεραμένα. Γιατί πάγωσε η αγάπη μας. Αναφέρει ο Άγιος Ιωάννης Χρυσόστομος. Έτσι συνηθίζει να ενεργεί πάντοτε ο Θεός. Όταν δηλαδή έχουμε τα αγαθά και δεν μας συγκινούν, τα παίρνει από τα χέρια μας, ώστε εκείνο που δεν έκανε η απόλαυση να το κάνει η στέρηση. Αναφέρει ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος. Γνώρισμα των συνετών ανθρώπων είναι το ότι όταν δοκιμαζόμαστε με συμφορές και καθαρίζονται σαν το χρυσάφι στη φωτιά, λένε «Είναι καλό το ότι μεταπείνωσες», επειδή η ταπείνωση γεννά τη γνώση των εντολών. Έτσι με τη θλίψη γίνονται φίλοι του Θεού. Είναι όντως συγκλονιστικό αυτό που αναφέρει ο Άγιος Ιωάννης Χρυσόστομος. Μου αναπτέρωσες πολύ το κουράγιο και με έκανες να σκυρτώ από χαρά, γιατί αφού μου ανήγγειλες τα δυσάρεστα, πρόσθεσες την φράση που πρέπει να λέμε σε όλα όσα συμβαίνουν. Δόξα τω Θεώ, πάντων ένεκεν, δηλαδή δόξα στον Θεό για όλα. Αυτή η φράση είναι θανατηφόρο πλήγμα για τον διάβολο. Είναι πολύ μεγάλη για αυτόν που την λέει σε κάθε κίνδυνο. Προϋπόθεση ασφάλειας και ευχαρίστησης. Γιατί μόλις την απαγγείλει κανείς, αμέσως διασκορπίζεται το σύννεφο της λύπης. Μην πάυσεις να την λες και να ασκείς και τους άλλους αυτό. Έτσι και η φουρτούνα που μας βρήκε, και αν ακόμη γίνει μεγαλύτερη, θα μεταβληθεί σε γαλήνη. Έτσι και όσοι δοκιμάζονται θα πάρουν μεγαλύτερη αμοιβή, παράλληλα προς την απαλλαγή τους από τα δεινά. Αυτή η φράση ανέδειξε τον Ιώβ νικητή. Αυτή η φράση έτρεψε σε φυγή τον διάβολο και αφού τον γέμισε από ντροπή, τον έκανε να αναχωρήσει. Αυτή είναι η εξάλειψη κάθε σταραχής. Αλλά δεν πάβει να το τονίζει και αυτό ο Χρυσόστομος. Ας φροντίζουμε να ευχαριστούμε το Θεό για όλα και να επομένουμε με γενναιότητα όλα όσα μας συμβαίνουν. Όταν λοιπόν είμαστε φτωχοί, όταν είμαστε άρρωστοι, ας τον ευχαριστούμε. Όταν μας συκοφαντούν, ας τον ευχαριστούμε. Όταν μας κακοποιούν, ας τον ευχαριστούμε. Αυτό μας φέρνει κοντά στον Θεό. Τότε και τον Θεό τον έχουμε οφειλέτη. Όταν όμως ευτυχούμε, εμείς είμαστε οφειλέτες και υπόλογοι στον Θεό. Άλλωστε πολλές φορές τα αγαθά γίνονται αιτία να καταδικαστούμε, ενώ οι θλίψεις γίνονται αιτία να συγχωρούνται οι αμαρτίες μας. Τα κακοπαθήματα επισύρουν το έλεος του Θεού, επισύρουν τη φιλανθρωπία Του, ενώ τα αγαθά και σε αλαζονία μας φέρνουν και στην αδιαφορία μας οδηγούν και μας κάνουν να φανταζόμαστε μεγάλα πράγματα για τον εαυτό μας, αυτά που μας αποχαυνώνουν. Γι' αυτό και ο προφήτης έλεγε «Μου είναι ευεργετικό και σωτήριο το γεγονός ότι με ταπείνωσες για να γνωρίσω καλύτερα τις εντολές σου». Τέλος, αναφέρει ο Άγιος Γρηγόριος Θεολόγος. Ας στρέφουμε το βλέμμα μας σε πάνω, αδελφοί, και σε κάθε ευκαιρία και σε κάθε περίσταση ας προβάλλουμε την καλή ελπίδα. Ούτε στις λύπες να αποβάλουμε τον φόβο, ούτε στα λυπηρά γεγονότα την καλή ελπίδα. Ας θυμόμαστε και όταν είναι καλοκαιρία την τρικυμία
και όταν είναι κακοκαιρία τον κυβερνήτη. Να μην λιποψυχούμε, ούτε να γινόμαστε δούλοι κακοί, ώστε όταν ο δεσπότης μας ευεργετεί να τον δοξολογούμε και όταν δοκιμάζει να μην τον πλησιάζουμε. Τους τρεις μεγίστους φωστήρας της Τρισηλίου Θεότητος, τους την οικουμένην ακτήσει δογμάτων θείων πυρσεύσαντας τους μελειρήτους ποταμούς της σοφίας, τους την κτήσιν πάσαν θεογνωσίας να μας καταρδεύσαντας βασίλειον των Μέγαν και των θεολόγων Γρηγορίων Συνδοκλίνο Ιωάννη το την γλώσσα